Θα μας δώσει φωτογραφία στην έξοδο. Άμα βγείτε... Маш, смотри. Тань, смотри, головой не ударься, Тань. Δεν ξέραμε ότι επιτρέπεται βιντεοσκόπηση. Επιτρέπεται. Μπορεί να σου δεν επιτρεπόταν. Εγώ δεν πιστεύω. Κάτι σας δίνει δεξιά μου, κύριε. Δεξιά. Λίγο δεξιά. Εδώ και να πάω. Вон плывет труп индейца Джо. Τα χέρια στη βαρκούρα λοιπόν στη διαδρομή προσέχουν στα χαμηλά σημεία τα κεφάλια να σκύβεται μπροστά από χρειάζεται. Οπότε είναι αυτό το πράγμα. Κοίτα πόσα χρόνια. Το σπήλαιο, η διαδρομή που θα δείτε είναι 1500 μέτρα, τα 1200 είναι με τη βαρκούρα, τα 300 είναι αυτά που θα πάτε στο τέλος με τα πόδια και από εκεί θα βγείτε στην έξοδο του σπηλαιού. Ο Πέτρος Αραπάκης το ανακάλυψε το σπήλαιο κάτω στο σωρό του χωριού του Πύργου Δηρού το 1895. Το 1949 ξεκίνησε η εξερεύνηση και η αξιοποίηση της διαδρομής, η οποία ολοκληρώθηκε για το κοινό το 1963. Я на видео снимаю. Ну так вот, сними на видео. Я все снимаю, да. Οι πετρόκυλοι έχουν δώσει και τις φανταστικές ονομασίες που θα ακούσετε στη συνέχεια της διαδρομής. Попробую. А вода какая? Здесь вообще ничего нет. Η αίθουσα που βρισκόμαστε εδώ είναι το σταυροδρόμιο του σπηλιού. Θα προχωρήσουμε ευθεία κάτω και θα επιστρέψουμε τον κύκλο με τη βάρκα από αριστερά σας. Οι δύο κορώνες δεξιά σας ονομάζονται Ηράκλειες Στήλες. Это вот каменный соль. Соль и капает вода. Δεν τραβήξει σама, ξέρουμε. Η ηλικία του σπηλιού προδομεί από τους πυρολόγους 8 εκατομμύρια χρόνια. Η θερμοκρασία του τώρα είναι σταθερή χειμώνα καλοκαίρι, 17 βαθμοί το περιβάλλον και 12 του νερού. Από ζωές στο σπήλαιο έχει αράχνες και γέλια. Οι σταλακτίτες του είναι αυτά που πρέμονται από πάνω, οι σταλαγμίτες τα από κάτω προς τα άνω. Για να δημιουργηθεί ένας πόντος από αυτά θέλει 100 χρόνια. Το σπήλαιο επίσης βρίσκεται στην ίδια επιφάνεια με τη θάλασσα. Δεν θέλω να γίνετε στη βαρκούλα, θα σκύβετε μπροστά που χρειάζεται. Το σώμα. Το 1 τρίτο της διαδρομής που θα δείτε έχει καταστραφεί από τους σπηλαιολόγους για να γίνει το σπήλαιο επισκέψιμο. Δεξιά σας μέσα είναι το πέτρινο δάσος. Περισσότερο τα κόψανε. Βρίσκονται πάνω. Αυτό έχει μόνο καλοκαίρι. Και 12 το νερό. Ο μεγαλύτερος σταλαγμίτης βρίσκεται στη μέση δεξιά μας και έχει ηλικία 1,5 εκατομμύριο χρόνια. Αυτό το πάρει το κεντρικό. Αυτό εδώ. Трубки, какие трубки? Это не трубки, это провода питания для фонарей. Ага, вода без нас меняется. Περάσαμε στην αίθουσα του καθεδρικού ναού. Вот бы здесь пожить немножко.
λοιπόν δεν τραβάει. Μία έτσι, αυτή να τρέχει. Αυτό βγάλεις καθόλου. Δεν το βάλω στην άκρη. Η ωραία πύλη της Εκκλησίας είναι στη συνέχεια οι δύο κολόνες μπροστά σας. Ψάχνω δεν το βρίσκω τώρα. Αμέσως επόμενη αίθουσα είναι η Χρυσή Βροχή. Προσέχετε τα κεφάλια. Oui. Так, κάνει. Δεν έπρεπε το βάλα, δεν πήρες καθόλου. Στα κρύα μου, εδώ είναι. Δεν είναι. Δεν τέτοια, Να το, να το, να το. Έτσι, να το δω, να το στείλω. Σειρά που πρέπει. Κάτσε, κάτσε. Κάτσε, άστο. Αριστερά σας είναι ο Πάρος. Λεπτά διαμερίσματα η αίθουσα. Тань, вот где надо деньги хранить. Βρισκόμαστε στο μέσο της διαδρομής μας και 250 μέτρα είμαστε κάτω από το χωριό που συναντήσατε, τον πύργο Τυρού. Το τούνελ στη συνέχεια έχει ανοικία τους πλειολόγους με δυναμίτες και έχουν ενώσει τα δύο παράλληλα τμήματα του σπηλαίου. Πέρα.
είναι οι χρωματισμοί που θα βλέπετε στη συνέχεια είναι οξυδός σιδήρου που έχει το έδαφος. Και εδώ έχει. Εδώ που φτάνουμε τώρα. Εδώ. Πάμε στη συνέχεια να δούμε τη λίμνη των Ολίγων. Φτάνει. Μπροστά από την δεξιά το κεφάλι του ανθρώπου. Και εδώ. Δεν τραβάει. Δεν το ξέρω καλά και εγώ το ξέχασα. Сзади группирует. А так он мастерски ведет вообще. Εδώ βρισκόμαστε στην κόκκινη αίθουσα. Πρέπει να έχει το ψέμα. Είναι και τα νερά. Η Φάτμη στο φως αριστερά σας. Αυτό είναι δρόμο. Τα άλλα.
Είναι τα νερά. Αυτό τι είναι εδώ. Κάτι φωτάκι. Η μεγάλη αίθουσα της διαδρομής είναι στη συνέχεια μπροστά μας με το όνομα Ωκεανός και το μεγάλο βάθο νερού 30 μέτρα. Και τώρα μας αφήσεις εκεί. Να πάμε με τα πόδια. Θα κάνει ψάρια πρέπει να πούμε. Ή η βάρκα κάνει αυτό, νερά. Είναι λίγα πράγματα. Είναι με τα πόδια. Τα πόδια. Θα είναι Πάνε και πάνε. μικρή διαδρομή. Πάνε μπροστά, όχι πλάγια.